Τσέρλα. Τσούζει λίγο ο κόλος. Η κολοτρυπίδα πονάει. Ξύπνα. Ξύπνα μωρή φάκλα να αμότο. Ξύπνα λίγο. Γιατί με ξύπνησες παπάρα, τι θέλεις πάλι? Είσαι πολύ πουτάνα τελικά. Άκου, αύριο μάλλον θα πάμε πουζούκια. Και τι θες να έρθω δηλαδή? Έτσι έλεγα, αν ερχόσουν. Αλλά δεν ξέρω. Θες να έρθεις εσύ δηλαδή? Για πες. Θέλεις? Αν είναι να μου το πεις τώρα για να κλείσω εισιτήρια. Τι λες ρε παπάρα, έχω το παιδί μας, το ξέχασες? Παλιογαλιόλι. Το ξέχασες αυτό το μπάσταρδο, Ναι. Άκου. Τι? Λέμε να πάμε μάλλον Βύση ή Πετρέλη ή Πάριο ή ό,τι να είναι, δεν ξέρω. Εσύ τι λες? Εγώ λέω να πάτε Βύση, είναι πολύ ωραία. Και αυτή που τα τραγουδάει του Fabulous. Καλή ιδέα δεν είναι αυτή ρε παπάρα? Έλα σε φιλήσω λίγο. Άρε φίλε, τι είναι όλα αυτά ρε? Ωραία, τι γίνεται εδώ ρε παπάρα? Λοιπόν, εδώ μάζεψα τα παιδιά από το σκάκι και είπαμε να έρθουμε και εμείς στη Βύση. Για να δω αυτόν. Αυτός ξέρει σκάκι ρε παπάρα ή με κοροϊδεύεις τώρα? Με κοροϊδεύεις μου φαίνεται έτσι. Όχι, είναι πολύ καλός. Με έχει ξεσκίσει 3 φορές. Είναι καλός, τα κάνει όλα. Είναι περί τα λόγια πλέον. Μάλιστα. Κανείς δεν ξέρει καλύτερο σκάκι από μένα. Εγώ πήρα 5 φορές το βραβείο και 7 φορές πούτσο. Γελάς, Ακυρώνω τώρα! Αν δεν μας πάρετε μετά θα νιώθω πολύ άσχημα! Να μας βρει τα τραπέζια ρε! Είναι τρελό ρε! Μην το πάμε στον τίμη! Μην το πάμε στον τίμη να πούμε! Σοβαρά ρε. Στα αρχίδια μου κι άμα πάτε. Γιατί ρε, πάμε στον τίμη να νιώσουμε λίγο καλύτερα ρε. Τους βλέπεις αυτούς ρε? Αυτοί εκεί που βλέπεις παπάρα είναι πρωταθλητές. Είναι νικητές στο σκάκι. Εντάξει, μα τι λέει όμως? Λέω ότι θα πάνε στη Βύση. Εμείς θα πάμε. Εσύ θα πάρεις τα αρχίδια μου. Και εσείς και όλοι σας. Πουτάνες, αυτοί είναι οι νικητές, όχι εσείς. Πουτάνα! Ρίγονται! Είναι όρι... Τι θέλει ρε? Τι θες μωρή πουτάνα? Πάρε αυτή τη βλακεία και βάλ' στην κολάρα σου. Τι κάνεις ρε? Τσέρλα. Τσέρλα. Πω. Έλα. Ρε πουτάνα, έβηξες πάνω μου. Πάω να φύγω. Δεν το ήθελα. Λα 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 λα.